Καλημέρα φίλοι μου, θα φτιάξουμε σήμερα μια εύκολη μου σοκολάτας και αρκετά υγιεινή. Εύκολη διότι δεν περιλαμβάνει, δεν απαιτείται χτύπημα με το μίξερ, και υγιεινή γιατί δεν περιέχει αυγά, βούτυρο, κρέμα γάλακτος. Τα υλικά μας ακολουθούν τον κανόνα 100-200-300, δηλαδή για 4 περίπου με 5 ποτηράκια ή μπολάκια παγωτού χρειαζόμαστε 100 ml γάλα πλήρες, 200 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα και 300 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι πλήρες. Επιπλέον η συνταγή περιλαμβάνει μια γεμάτη κουταλιά της σούπας καστανή ζάχαρη ή μια γεμάτη κουταλιά της σούπας μέλι και λίγο κακάο ή τρούφα ή τρίμα σοκολάτα στον τρίφτη για το γαρνίρισμα. Στη συνέχεια λιώνουμε τη σοκολάτα μας σε μπεν μαρί, προσέχοντας να μην έχουμε από κάτω ένα σκεύος με νερό που κοχλάζει, διότι δεν θέλουμε να πεταχτεί νερό μέσα στη σοκολάτα. Μέχρι να λιώσει η κουβερτούρα στο μπεν μαρί, προσθέτουμε τη ζάχαρη στο γάλα και σε δυνατή φωτιά, ανακατεύοντας συνέχεια για να μην πιάσει από κάτω, φτάνουμε το γάλα στο σημείο βρασμού, έτσι ώστε όταν πάρει την πρώτη βράση να το αποσύρουμε και να το προσθέσουμε μέσα στη λιωμένη κουβερτούρα. Σε αυτό το σημείο αφαιρούμε το γάλα από τη φωτιά. Και θα ρίξουμε τώρα το γάλα, το ζεστό, μέσα στην κουβερτούρα μας. Σιγά σιγά, ζεστό γάλα σε ζεστή κουβερτούρα και ανακατεύουμε ποδάρτη, δεν χτυπάμε, ανακατεύουμε κυκλικά ώστε να πάρουμε μία αλία ομοιόμορφη κρέμα σοκολάτα σαν γκανάζ. Έχουμε τη σύσταση που θέλουμε, έτσι, δεν διακρίνεται γάλα υγρό ή σοκολάτα στερεή, λιωμένη δηλαδή, όχι στερεή. Έχουμε ομογενοποιήσει το μείγμα μας, αποσύρουμε τον αυγοδάρτη και συνεχίζουμε να ενσωματώνουμε λίγο το γιαούρτι, ειδικά την πρώτη ποσότητα. Πρέπει να πάρουμε λίγο γιαούρτι, δεν το ρίχνουμε όλο μαζί μέσα στην κρέμα. Τώρα συνεχίζουμε με μαρίζ. Έτσι κάνουμε κινήσεις από έξω προς το κέντρο, από έξω προς το κέντρο και από το κέντρο προς τα έξω, από το κέντρο προς τα έξω, μέχρι να πάρουμε πάλι ένα ομοιογενές και ομοιόχρωμο μείγμα, να μην ξεχωρίζει δηλαδή το λευκό του γιαουρτιού. Συνεχίζουμε και τώρα σιγά σιγά βλέπετε ότι δεν διακρίνεται, δεν ξεχωρίζει το γιαούρτι και τώρα μπορούμε να μεταφέρουμε και την υπόλοιπη ποσότητα του γιαουρτιού και να την ενσωματώσουμε μέσα στην κρέμα μας. Συνεχίζουμε λοιπόν τη διαδικασία από έξω προς το κέντρο, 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 ανακάτεμα μέχρι να μην βλέπουμε το λευκό του γιαουρτιού. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Δεν χρειάζεται κανείς να είναι ζαχαροπλάστης. Είπαμε ότι δεν είναι η αυθεντική συνταγή της μου σοκολάτας. Η γεύση της είναι σαφώς υποδέστερη από την αυθεντική συνταγή. Όμως μπορεί κανείς να τη φτιάξει εύκολα στο σπίτι του, χωρίς να είναι ειδικός, χωρίς να είναι ζαχαροπλάστης. Και φυσικά έχει πάρα πολύ λιγότερα λιπαρά. Η σύστασή της, θα δούμε τώρα, θα γίνει βελούδινη. Και μετά θέλει ψυγείο τουλάχιστον για 1 ώρα. Θα σερβίρουμε στα ποτηράκια μας, θα δείξουμε εδώ τώρα ένα ποτηράκι και θα πασπαλίσουμε με λίγη τρούφα σοκολάτας ή λίγη σκόνη κακάο ή ακόμη λίγο ξύσμα από ένα κομματάκι σοκολάτα που κρατήσαμε στον τρίφτη. Αυτή είναι η υφή, βλέπουμε εδώ, και αυτή είναι η σύσταση αυτή τη στιγμή. Όμως στο ψυγείο το μείγμα μας θα σταθεί. Γαρνίρουμε με λίγο τρίμα από σοκολάτα. Βάζουμε στο ψυγείο για 1 ώρα τουλάχιστον και σερβίρουμε. Καλή σας απόλαυση.